Συνεχίζονται με εντατικούς ρυθμούς οι εργασίες ολοκλήρωσης των κρυπηδωμάτων εδώ στο εμπορικό λιμάνι Φίλιππος ο Δεύτερος στη Νέα Καρβάλη. Ναι, καταρχήν αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα μέρος το οποίο πριν από 2 μήνες ήταν θάλασσα, έτσι. Λοιπόν, είναι σε εξέλιξη το έργο ολοκλήρωσης κρυπηδωμάτων στο Φίλιππος Β. Ένα έργο το οποίο όταν ολοκληρωθεί θα προσθέσει 510 μέτρα κρυπηδώματος στα ήδη 400 που υπάρχουν. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα έργο ιδιαίτερης σημασίας. Το λιμάνι πλέον αποκτά τη μορφή που πρέπει να έχει. Ένα έργο που θα μας δώσει το δικαίωμα να μπορούμε να εξυπηρετήσουμε ταυτόχρονα αρκετά πλοία, 2 και 3, ίσως και 4. Καταλαβαίνετε ότι οι συνθήκες πλέον αλλάζουν για το λιμάνι μας. Είναι ένα έργο το οποίο πέρασε από 40 κύματα, θα έλεγα. Είναι η τρίτη εργολαβία αυτή. Είναι ένα έργο το οποίο έπρεπε να είχε ολοκληρωθεί ενώ ξεκίνησε την άνοιξη του 2014, έπρεπε να ολοκληρωθεί αρχές του 2016. Δυστυχώς δεν έχει ολοκληρωθεί όπως το βλέπετε και εσείς, ωστόσο όμως τους τελευταίους περίπου 8 μήνες τρέχει με μια διαδικασία έτσι αρκετά γρήγορη, θα έλεγα. Θεωρώ ότι έχουν ξεπεραστεί όλου του είδους, όλων των ειδών τα προβλήματα και του χρόνου τέτοιο καιρό θα έχουμε ολοκληρωμένο το έργο. Πάρα πολύ σημαντικό. Βλέπετε την εξέλιξη των έργων, βλέπετε από κοντά τα καινούργια κρυπηδώματα που δημιουργούνται. Από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε το επόμενο βήμα είναι η ολοκλήρωση των κτηριακών και ηλεκτρομηχανολογικών εγκαταστάσεων για να ολοκληρωθεί πλέον το λιμάνι και να έχουμε την πλήρη λειτουργία του. Είναι κάτι το οποίο το ζητάμε χρόνια, είναι κάτι το οποίο το ανακοίνωσε ο κύριος Χαρίτσης, ότι μέσω του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων θα χρηματοδοτηθούν μεταξύ των άλλων και αυτά τα έργα ολοκλήρωσης του λιμανιού μας Φίλιππος Β. Τα οποία συνδυάζονται και με την αποκατάσταση του πρανούς πίσω μας, έτσι. Ναι, να πω ότι αφού έχει ολοκληρωθεί και όλη η διαδικασία απαλωτρίωσης, έχουμε ένα βουνό εδώ το οποίο είναι σαφές ότι θέλει αποκατάσταση. Οι μελέτες για την αποκατάσταση του πρανούς είναι σε φάση εγκρίσεων και οπότε αναμένουμε εντός του 18 και θέλω να πιστεύω εντός του πρώτου εξαμήνου του 2018 να ξεκινήσει και το έργο της αποκατάστασης του πρανούς. Ιδιαίτερα σημαντικό έργο για την ασφάλεια ανθρώπων και φορτίων.